Δεν μου λες παππού πότε έγραψες για την ΕΟΚ, γιατί μετά Χριστόν Προφήτες έχει πολύ. Πότε το έγραψες αυτό για την ΕΟΚ? Τότε. Τότε που... Το 80 πότε ήταν? Το 80 ήταν, γιατί το 81 μπαίνουμε στην κοινωνία. Όλοι νομίζαν θα πέραμε λεφτά, τώρα που δείχτηκε λέω τρώμε τα πούπουλα. Άντε ρίχτω, να τα ακούσουμε. Ναι, λέει. Τα ψέματα τελειώσανε, σωθήκανε και πάει. Έγινε η προσχώρηση 28 το Μάιο. Το 81 μπαίνουμε μέσα στην κοινή αγορά και όλοι εμείς οι Έλληνες θα ζούμε μια χαρά. Και αφού θα να μας βάνουνε με 1000 παρακάλια, πρέπει εμείς να τρώμε τα σάπια πορτοκάλια. Το πιο μεγάλο όφελος θα το έχουν οι αγρότες, αφού θα τρώνε τα πούπουλα για να πουλάνε τις κότες. Μπράβο παππού, τελικά φάγαμε τα πούπουλα τώρα από ό,τι φαίνεται. Ούτε τα πούπουλα θα μην να φάμε τώρα έτσι όπως φαίνεται. Και αυτά θα μας τα φορολογήσει η Μέρκελ.